Το βίντεο που ακολουθεί αφορά την καταχώρηση μιας νέας κατηγορίας προϊόντων για την επιχείρησή σας. Καταρχάς, θα πρέπει να συνδεθείτε στην ιστοσελίδα www.agoralarissa.gr. Στην αρχική σελίδα και πάνω δεξιά υπάρχει το link «Ο λογαριασμός μου». Κάνουμε ένα κλικ. Στα πλαίσια όνομα χρήστη και κωδικό θα προσθέσουμε τα στοιχεία που ήδη έχουμε προμηθευτεί για τη δική μας ατομική επιχείρηση. Προσθέτουμε τα στοιχεία. Εάν θέλουμε να θυμάται το συγκεκριμένο browser που χρησιμοποιούμε για να συνδεθούμε στη σελίδα τον κωδικό μας, τι κάνουμε? Το να με θυμάσαι. Διαφορετικά κάνουμε ένα κλικ κατευθείαν στο κουμπί σύνδεση. Εφόσον συνδεθούμε εκ νέου στη σελίδα, ξαναπατάμε επάνω δεξιά το κουμπί «Ο λογαριασμός μου» με ένα κλικ. Υποθέτουμε ότι η επιχείρησή μας είναι μια επιχείρηση ποδηλάτων και ονομάζεται Bike Shop, οπότε βλέπουμε ότι ήδη έχουμε συνδεθεί στο λογαριασμό μας. Δεξιά, για να προσθέσουμε μια νέα κατηγορία προϊόντων, κάνουμε ένα κλικ εδώ. Στο πλαίσιο κατηγορία προϊόντων, θα δώσουμε όνομα στη νέα κατηγορία που θέλουμε να προσθέσουμε. Για παράδειγμα, ποδήλατα δρόμου. Έχουμε τικαρισμένο το κουτάκι δημοσιευμένο, ούτως ώστε να εμφανίζεται στην αρχική σελίδα, στην σελίδα agoralarissa.gr, και στο πλαίσιο επιλογή αρχείου θα επιλέξουμε μία φωτογραφία για την κατηγορία μας. Κάνουμε ένα κλικ και θεωρώντας ότι η φωτογραφία αυτή είναι καταχωρημένη, για παράδειγμα στην επιφάνεια εργασίας του υπολογιστή μας, την επιλέγουμε με ένα κλικ και πατάμε με ένα κλικ το κουμπί άνοιγμα. Βλέπουμε πλέον ότι δεξιά από την επιλογή αρχείου υπάρχει το όνομα category.jpg που είναι η φωτογραφία μας. Ένα κλικ στο κουμπί Save για να ενημερωθούν οι νέες αλλαγές. Εφόσον ξαναφορτώσει η σελίδα μας, για να μπορέσουμε να επιβεβαιώσουμε ότι η καταχώρηση έχει γίνει, πηγαίνουμε πάνω πάλι δεξιά στο κουμπί «Ο λογαριασμός μου», κάνουμε ένα κλικ και κάνουμε ένα κλικ στις κατηγορίες προϊόντων. Ρολάροντας με το ποντίκι προς τα κάτω, θα δούμε ότι πλέον υπάρχει κατηγορία ποδήλατα δρόμου. Εάν θέλουμε να επεξεργαστούμε την κατηγορία που έχουμε ήδη δημιουργήσει, κάνουμε ένα κλικ στο κουμπάκι που υπάρχει δεξιά. Εμφανίζονται τρεις επιλογές: επεξεργασία, προβολή, διαγραφή. Με την επεξεργασία μπορούμε εκ νέου να δώσουμε ένα άλλο όνομα στην κατηγορία, να διαγράψουμε τη φωτογραφία και να προσθέσουμε μία δεύτερη, ή να ξεεπιλέξουμε το κουτάκι δημοσιευμένο, ούτως ώστε να μην εμφανίζεται καθόλου στη σελίδα. Η άλλη επιλογή προβολή προβάλλει απλά την κατηγορία που έχουμε ήδη δημιουργήσει. Με το κουμπί διαγραφή διαγράφουμε την κατηγορία που έχουμε δημιουργήσει.